Καλημέρα φίλοι μου, σήμερα θα φτιάξουμε σπιτικά γιουβαρλάκια. Θα χρειαστούμε μισό κιλό κιμά, ανάμεικτο, μοσχαρίσκιο χοιρινό, ρύζι μπασμάτι, εγώ χρησιμοποιώ μπασμάτι για τα γιουβαρλάκια, πιπέρι, αλάτι, σαφράν, γλυκιά πάπρικα για το σερβίρισμα, βιτάμ, λίγο ψιλοκομμένο μαϊντανό, ένα ξερό κρεμμύδι ψιλοκομμένο και αυγολέμονο, ένα λεμόνι και ένα αυγό. Πάμε να φτιάξουμε τη συνταγή μας. Έχουμε τρίψει στο χοντρό τρίφτη μας το κρεμμύδι, το οποίο θα το προσθέσουμε μέσα στο κιμά. Θα βάλουμε λίγο αλατάκι, λίγο πιπέρι, μία χούφτα ρύζι, λίγο ελαιόλαδο και λίγο μαϊντανό. Αυτό τώρα θα το ζυμώσουμε να φτιάξουμε τα μπαλάκια μας, τα γιουβαρλάκια. Ζυμώσαμε το κιμά μας και τώρα θα φτιάξουμε μικρά μπαλάκια. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει τα μπαλάκια μας γιουβαρλάκια, είναι έτοιμα, είναι εδώ μικρά. Και τώρα θα βράσουμε σε μια κατσαρόλα νερό για να βάλουμε να βράσουν λίγο τα γιουβαρλάκια μας. Το νερό μας έχει βράσει και πάμε να βάλουμε τα γιουβαρλάκια μας. Ένα-ένα, να μην καούμε. Πρέπει να βράζει πολύ καλά το νερό σας, να κοχλάζει για να τα βάλετε, για να μην ανοίξουνε. Τώρα θα αφήσουμε τα γιουβαρλάκια μας να βράσουνε μέχρι το ρύζι μέσα να μαλακώσει. Τι ώρα περιμένουμε να βράσουν τα γιουβαρλάκια μας, θα φτιάξουμε το αυγολέμονο. Έχουμε σπάσει ένα αυγουλάκι, το έχουμε χτυπήσει καλά και τώρα θα στύψουμε ένα λεμόνι. Στύψαμε και το λεμόνι μας και το αυγολέμονο είναι έτοιμο. Το ρύζι στα γιουβαρλάκια μας έχει γίνει. Και τώρα μπορούμε να ξαφρίσουμε λίγο το νερό έτσι. Έχουμε χαμηλώσει τη φωτιά μας και τώρα θα βάλουμε βιτάμ, λίγο αλάτι. Είχαμε βάλει αλάτι και μέσα στο κιμά. Θα βάλουμε και λίγο για το νεράκι. Θα βάλουμε λίγο πιπέρι. Λίγο σαφράν. Και μία κούπα ρύζι. Θα τα αφήσουμε να πάρουν βράση. Τα γιουβαρλάκια μας έχουν γίνει, έχουν βράσει, το ρύζι είναι μια χαρά και τώρα θα κλείσουμε τη φωτιά για να ρίξουμε το αυγολέμονο. Θα βγάλουμε και την κατσαρόλα από τη φωτιά. Θα βάλουμε το αυγολέμονο εδώ για να πάρουμε λίγο ζουμάκι, να το προσθέσουμε μέσα στο μπολάκι εδώ, να το ανακατέψουμε και μετά μέσα στο φαγητό μας. Ωραία. Και τώρα θα το πάρουμε και θα το ρίξουμε στο φαγητό μας. Θα ανακατέψουμε και τα γιουβαρλάκια μας είναι έτοιμα. Αφήσαμε τη σούπα μας 5 λεπτάκια να κάτσει και τώρα είμαστε έτοιμοι να τη σερβίρουμε. Θα τη σερβίρουμε με λίγο γλυκιά πάπρικα και παξιμάδια. Η σούπα μας είναι έτοιμη. Λαχταριστή σπιτικά γιουβαρλάκια. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου για να παρακολουθείτε όλα μου τα βιντεάκια. Γεια σας!